Το μυστήριο με τα αχυροποίητα σημάδια στις κουρτίνες του γραφείου του μακαριστού δεσπότη Λαγκαδά Ιωάννη. Μία μελέτη από την ομάδα έρευνας Αγίου Λαζάρου, του Τετραήμερου και των Θείων Συμβάντων στη Μητρόπολη Λαγκαδά και το χωριό Ευαγγελισμός του νομού Θεσσαλονίκης. Στις 29 Απριλίου 1993, σύμφωνα με μαρτυρίες κατοίκων του χωριού Ευαγγελισμός, κοντά στο Λαγκαδά, στο νομό Θεσσαλονίκης, εμφανίστηκε ο Άγιος Λάζαρος, ο τετραήμερος και φίλος του Χριστού. Η παρουσία του συνέβη μέσα στο ομώνυμο παρεκκλήσι που έφτιαξαν στο χωριό μικρασιάτες πρόσφυγες. Η εμφάνιση του Αγίου, όπως μαρτυρούν οι κάτοικοι της περιοχής, είχε σαν αποτέλεσμα να σχηματιστούν αχυροποίητα σημάδια αποτυπωμάτων του στα ερυθρά βελούδινα πέπλα της ωραίας και μικρής πύλης του Ιερού Βήματος. Το συμβάν χαρακτηρίστηκε ως θαύμα και σημάδι από τον Άγιο Λάζαρο. Τα πέπλα αυτά, αφού εξετάστηκαν και αποδείχθηκε ότι τα σημάδια δεν είχαν γίνει από ανθρώπινο χέρι, τοποθετήθηκαν σε ειδικές προθήκες μέσα στο παρεκκλήσι. Είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι η ερμηνεία αυτών των γεγονότων εξαρτάται από την προσωπική πίστη και τις πεποιθήσεις του καθενός. Για τους πιστούς, τα θαύματα αποτελούν επιβεβαίωση της πίστης τους και πηγή ελπίδας και παρηγοριάς. Για άλλους μπορεί να είναι απλώς ανεξήγητα γεγονότα που χρήζουν επιστημονικής διερεύνησης. Ανεξάρτητα από την ερμηνεία, η εμφάνιση του Αγίου Λαζάρου και τα αποτυπώματα στα πέπλα αποτελούν σημαντικά γεγονότα για την τοπική κοινωνία, την ιστορία του χωριού, αλλά και για ολόκληρο τον Ορθόδοξο χριστιανικό κόσμο. Εκείνο όμως που πραγματικά αποτελεί μυστήριο και άξιο αναφοράς είναι ότι μετά από 17 χρόνια, τον Ιούνιο του 2010, σχηματίστηκαν ήδη αχυροποίητα σημάδια στις ερυθρές βελούδινες κουρτίνες του γραφείου στο Λαγκαδά, του τότε Μητροπολίτη της περιοχής Μακαριστού Ιωάννη, κατά κόσμο Τασιά. Το γεγονός δεν είναι γνωστό. Συνέβη περίπου έναν μήνα μετά τη χειροτονία του σε επίσκοπο στις 16 Μαΐου 2010. Αφού ανέλαβε τα καθήκοντά του ως Μητροπολίτης Λαγκαδά, Λιτής και Ερεντίνης, επισκέφθηκε το παρεκκλήσι του Αγίου Λαζάρου στο χωριό Ευαγγελισμός. Με την επιστροφή του στη Μητρόπολη εκείνη την ημέρα, έκπληκτος διαπίστωσε ότι οι κόκκινες βελούδινες κουρτίνες του γραφείου του είχαν γεμίσει με αχυροποίητα σημάδια παρόμοια με αυτά του παρεκκλησίου. Τα σημάδια στην πλειονότητά τους είναι αποτυπώματα ανθρωπίνων παλαμών. 2025. Ύστερα από 15 χρόνια από το συμβάν, διαπιστώθηκαν περίεργες συμπτώσεις σε μετρήσεις που έγιναν στις παλάμες και σε γεωγραφικά δεδομένα των περιοχών του γραφείου του Δεσπότη, στις εγκαταστάσεις της Μητρόπολης Λαγκαδά και της περιοχής του παρεκκλησίου του Αγίου Λαζάρου στο χωριό Ευαγγελισμός. Οι περίεργες αυτές συμπτώσεις εμφανίζουν τις παλάμες να υποδεικνύουν το εν λόγω παρεκκλήσι. Ας δούμε όμως πώς προκύπτει αυτό. Στο μοτίβο της επιφάνειας, σε όλες τις κουρτίνες του γραφείου του μακαριστού Δεσπότη, παρατηρούνται αποτυπώματα παλαμών, των οποίων τα σχήματα διαφέρουν. Σε κάποια το ίχνος είναι τραχή, αμυδρό, δυσνόητο, ιδιόμορφο και περίπλοκο, και σε κάποια είναι συμμετρικό, εμφανές και στις διαστάσεις κανονικής ανθρώπινης παλάμης. Επιλέξαμε για την εξέταση αποτύπωμα παλάμης της δεύτερης περίπτωσης, να φαίνεται κάπως καθαρά. Διακρίνονται τα δάκτυλα, αντίχειρας, δείκτης, μέσος, παράμεσος και μικρός, όπως και μέρος της περιφερικής και κεντρικής παλαμιαίας πτυχής. Σύμφωνα με ιστορικά στοιχεία και μελέτες που έχουν γίνει για τη γλώσσα του σώματος, οι ανοιχτές παλάμες έχουν συσχετιστεί με την αλήθεια, την ειλικρίνεια και την αφοσίωση. Στο σχήμα, η παλάμη είναι εκτεθειμένη με ένα φυσιολογικό άνοιγμα, το οποίο δείχνει να εκφράζει όψη επικοινωνίας κατάδειξης. Φαίνεται η ανθρώπινη χειρονομία της έκφρασης, να, εκεί είναι. Με τα δάχτυλα να έχουν κατεύθυνση από αριστερά προς τα δεξιά. Κρίνοντας ότι δεν πρέπει να είναι τυχαίο το άνοιγμα των δακτύλων, μετρήσαμε τις γωνίες που σχηματίζονται. Επίσης μετρήσαμε την απόσταση από το κέντρο της παλάμης προς το μέσο δάκτυλο και την απόσταση από τον αντίχειρα προς το μικρό δάκτυλο.
Η απόσταση αντίχειρα μικρό δάχτυλο είναι 14,7 εκατοστά. Η γωνία που σχηματίζεται με βάση αντίχειρα μικρό δάχτυλο στο σημείο τομής με το μέσο δάχτυλο είναι περίπου 115 μοίρες. Το ίδιο παρατηρούμε και σε άλλο εμφανές ίχνος αποτυπώματος σχηματισμένης παλάμης κουρτίνες. Απόσταση αντίχειρα μικρό δάχτυλο 14,7 εκατοστά και η γωνία που σχηματίζεται με βάση αντίχειρα μικρό δάχτυλο στο σημείο τομής με το μέσο δάχτυλο είναι περίπου 115 μοίρες. Ας δούμε τώρα την περιοχή που βρισκόταν το γραφείο του μακαριστού Μητροπολίτη Ιωάννη με τις εν λόγω κουρτίνες. Σε αυτό το σημείο, στο Λαγκαδά, είναι τα γραφεία της οικίας Μητρόπολης και το γραφείο του Μητροπολίτη, όπου βρίσκονταν κρεμασμένες στα παράθυρα οι 4 κόκκινες βελούδινες κουρτίνες. Σε αυτό το σημείο και σε μικρό σχετικά ύψωμα βρίσκεται το παρεκκλήσι του Αγίου Λαζάρου, του Τετραήμερου, στο χωριό Ευαγγελισμός, περίπου 17 χιλιόμετρα νοτιοανατολικά από τον Λαγκαδά. Με τη βοήθεια της εφαρμογής Google Earth διαπιστώνουμε ότι η ευθεία απόσταση από το γραφείο του Μητροπολίτη Λαγκαδά μέχρι το παρεκκλήσι του Αγίου Λαζάρου είναι 14,7 χιλιόμετρα και η γωνία γραφείο παρεκκλήσι από τον πραγματικό βορρά 115,51 μοίρες. Ας συγκρίνουμε τα νούμερα. Απόσταση αντίχειρα μικρό δάχτυλο 14,7 εκατοστά. Ευθεία απόσταση από το γραφείο του Μητροπολίτη Λαγκαδά μέχρι το παρεκκλήσι του Αγίου Λαζάρου 14,7 χιλιόμετρα. Γωνία που σχηματίζεται με βάση αντίχειρα μικρό δάχτυλο στο σημείο τομής με το μέσο δάχτυλο είναι περίπου 115 μοίρες. Γωνία γραφείο παρεκκλήσι από τον πραγματικό βορρά 115,51 μοίρες. Όλα τα νούμερα συμπίπτουν. Σύμπτωση ή θαυμαστό γεγονός θείας χειρονομίας για να υποδειχθεί συγκεκριμένο σημείο για κάποιο λόγο? Είναι γεγονός ότι οι εμφανίσεις σημαδιών τόσο στο παρεκκλήσι του Αγίου Λαζάρου το 1993 όσο και στο γραφείο του μακαριστού Μητροπολίτη Ιωάννη το 2010 αποτελούν μυστήριο που προκαλεί δέος και ερωτήματα. Η σύνδεση των δύο γεγονότων με την κατεύθυνση των αποτυπωμάτων από το γραφείο του Μητροπολίτη προς το παρεκκλήσι ενισχύει ακόμα περισσότερο το μυστήριο. Η επανάληψη του φαινομένου μετά από 17 χρόνια θα μπορούσε να ερμηνευθεί ως μια επιβεβαίωση της παρουσίας και της ευλογίας του Αγίου στην περιοχή. Το γεγονός θα μπορούσε να ερμηνευθεί και ως μια έκφραση αγάπης και φροντίδας προς τους πιστούς. Ο Άγιος Λάζαρος, ως φίλος του Χριστού και άνθρωπος που βίωσε την Ανάσταση, γνωρίζει τη σημασία της πίστης και της ελπίδας. Η κατεύθυνση των παλαμών προς το παρεκκλήσι θα μπορούσε να είναι πρόσκληση προς τους πιστούς να επισκεφθούν το παρεκκλήσι, να προσευχηθούν και να αναζητήσουν την ευλογία του Αγίου, όπως επίσης θα μπορούσε να θεωρηθεί και ως μια ένδειξη, μια παρένεση για κάτι σημαντικό που βρίσκεται εκεί, όπου η παρουσία του Αγίου είναι πιο έντονη. Όλοι πρέπει να γνωρίζουμε ότι η ζωή με αυτόν τον Άγιο είναι γεμάτη με Ανάσταση και σωτηρία. Όλα δείχνουν ότι το βιβλικό αυτό πρόσωπο, ο Άγιος δίκαιος τετραήμερος Λάζαρος, ο ιερός φίλος του Χριστού, ο άγνωστος Άγιος για τους περισσότερους, είναι παρόν. Στέλνει σημάδια, μηνύματα, απαντά και διαλέγεται, αρκεί να τον αντιληφθούμε. Γι' αυτό θα πρέπει να προετοιμαστούμε, να έχουμε ανοιχτές τις αισθήσεις μας, να είμαστε σε εγρήγορση πνευματική, να τον ευχαριστήσουμε και να τον παρακαλέσουμε να μας αξιώνει να κατανοούμε κάθε θείο σημείο του για τη σωτηρία της ψυχής μας όσο ζούμε. Όταν γύρισα στη Μητρόπολη, όλες οι κουρτίνες του γραφείου μου στο επάνω σημείο γέμισαν με δαχτυλιές από τα ίχνη του Αγίου Λαζάρου. Τις κουρτίνες αυτές τις πήγαμε στο καθαριστήριο, τις σιδερώσαμε, τις τακτοποιήσαμε και είχα την βεβαιότητα
ότι θα έφευγαν και τα ίχνη. Και οι κουρτίνες φέρνουν τα ίχνη, οι παλάμες, οι δαχτυλιές είναι πάνω ακόμη. Και να θυμίζουν και σε μένα, αλλά και σε όποιον δυσπιστεί, αυτό που είπε ο Απόστολος Παύλος στη σημερινή αποστολική περικοπή. Ιησούς Χριστός, χθες και σήμερον ο αυτός και εις τους αιώνας.